Σήμερα φτιάχνουμε τυροπιτάρια ταψιού, μια εύκολη και γρήγορη συνταγή που διαμορφώνουμε το σχήμα της ζύμης με τα χέρια μας, σχηματίζοντας αφράτα και λαχταριστά τυροπιτάρια ταψιού. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο της σειράς Ζυμώνοντας με αγάπη. Σε αυτά τα επεισόδια θα βλέπουμε διάφορες ζύμες όπως τις έφτιαχναν οι γιαγιάδες μας. Οπότε σε ένα μπολ θα ρίξω 300 γραμμάρια νερό ή μια κούπα και 1/4. 200 γραμμάρια ηλιέλαιο ή μια κούπα, 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2% ή ένα κεσεδάκι, 20 γραμμάρια baking powder ή 2 κουταλιές σούπας και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Και ρίχνω σιγά σιγά 900 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή είναι 5,5 με 6 κούπες. Πραγματικά αυτά τα τυροπιτάρια είναι πεντανόστιμα, γίνονται πάρα πολύ εύκολα, ουσιαστικά σε ένα ταψί και περιμένω εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Και το ζυμάρι μας είναι έτοιμο, βλέπετε ότι είναι μαλακό και δεν κολλάει. Θα το σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα το αφήσω να ξεκουραστεί η ζύμη για περίπου 10 λεπτά. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, πάμε να τη χωρίσουμε στη μέση. Με τη βοήθεια ενός πλάστη θα ανοίξουμε λίγο τη ζύμη. Θα ρίξω λίγο ηλιέλαιο στο ταψί, θα το απλώσω πάρα πολύ καλά. Έχουμε ανοίξει το πρώτο μας ζυμαράκι, πάμε να βάλουμε τώρα το τυρί. Έχω θρηματίσει με τα χέρια μου 350 γραμμάρια τυρί φέτα και το ρίχνω ομοιόμορφα πάνω σε όλη την επιφάνεια της ζύμης. Ανοίγουμε με τον ίδιο τρόπο και το δεύτερο ζυμάρι και θα το τυλίξω προσεκτικά πάνω στον πλάστη. Φτιάχνουμε τα πλαϊνά εδώ πέρα και πατάμε πάρα πολύ καλά. Και γυρνάμε τις άκρες προς τα μέσα. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να δώσουμε σχήμα με τα χέρια μας. Πολύ ωραία, και για να δώσουμε χρώμα από πάνω, εδώ έχω ένα κρόκο αυγού και θα ρίξω 2 κουταλιές σούπας γάλα. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά και θα αλείψω σε όλη την επιφάνεια της πίτας. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο σε αντιστάσεις στους 180 βαθμούς για περίπου 35 με 40 λεπτά. Και τα τυροπιτάρια, φίλοι μου, είναι έτοιμα. Ελάτε κοντά να δείτε τι φτιάξαμε. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Πραγματικά το τυροπιτάρι είναι πεντανόστιμο. Περιμένω όλοι να φτιάξετε αυτά τα τυροπιτάρια γιατί πραγματικά είναι πεντανόστιμα και σχετικά γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.